Σας καλωσορίζω λοιπόν στο μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων, το πρώτο τελευταίο μάθημα του εξαμήνου, το οποίο και στο σημερινό και στο επόμενο θα ασχοληθούμε με την τελευταία ενότητα, που είναι η USB θύρα των υπολογιστών, και μάλιστα θα περιγράψουμε δομές και τρόπους χειρισμού τόσο USB device port όσο και USB host port. Δηλαδή συσκευής USB, αν μπορούμε να το μεταφράσουμε έτσι στα ελληνικά, ή θύρα υποδοχέα USB. Ας ξεκινήσουμε από αυτούς τους δύο ορισμούς. Τι σημαίνει USB συσκευή και τι σημαίνει θύρα υποδοχέα. Όλοι σας γνωρίζετε τις υποδοχές USB που έχουν οι επιτραπέζοι ή οι φορητοί υπολογιστές, στους οποίους μπορούμε να συνδέσουμε εξωτερικά περιφερειακά κυκλώματα, όπως flash memory sticks, όπως εκτυπωτές, σαρωτές και κάμερες, μικρόφωνα και οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Το τμήμα στον υπολογιστή, που είναι ουσιαστικά ο ελεγκτής του USB διάβλου, είναι το host USB port. Η θύρα υποδοχής, όπως θα την πούμε στα ελληνικά. Αντίθετα, το κύκλωμα ενός flash memory stick, για παράδειγμα, το οποίο πρέπει να επικοινωνήσει με την θύρα υποδοχής, ονομάζεται USB device port, δηλαδή θύρα συσκευής, με άλλα λόγια. Θα δούμε ότι για να χειριστούμε τη θύρα συσκευής, τα πράγματα είναι αρκετά συγκεκριμένα και στο ίδιο τουλάχιστον επίπεδο δυσκολίας με όσο δύσκολο ήταν να χειριστούμε, για παράδειγμα, το διάβλο του Ethernet MAC πρωτοκόλλου που είδαμε στο προηγούμενο εργαστήριο, όπου είχαμε έναν σχετικά ελέγξιμο αριθμό καταχωρητών, για παράδειγμα 10-15 καταχωρητές, ελέγχου, κατάστασης, δεδομένων κλπ. Και με τους οποίους μπορούσαμε να διαμορφώσουμε καταρχάς την κατάσταση της USB θύρας και στη συνέχεια να αποφασίσουμε ποια δεδομένα θα στείλουμε, από πού θα λάβουμε τα δεδομένα κλπ. Στην USB device port, λοιπόν, όπως θα δείτε παρακάτω, θα δώσουμε και παραδείγματα προγραμματισμού, όπως για παράδειγμα τον κώδικα που θα έτρεχε ο οδηγός αυτής της θύρας, το firmware μάλλον, για να το πούμε καλύτερα, που τρέχει πάνω σε ένα USB flash stick, ας πούμε. Αντίθετα, στην πλευρά του USB host port, της θύρας υποδοχής, τα πράγματα είναι αρκετά πιο πολύπλοκα. Αυτό εν μέρει συμβαίνει γιατί ένας USB host controller στην πραγματικότητα μπορεί να χρειάζεται να ελέγξει ένα μεγάλο πλήθος USB συσκευών που μπορεί να φτάνει ακόμα και τις 128. Ο αριθμός αυτός περιορίζεται από την διευθυνσιοδότηση που μπορεί να κάνει η θύρα USB. Όπως θα δείτε παρακάτω, η διεύθυνση μιας συσκευής είναι ένας εξάμπιτος αριθμός και μάλλον ένας επτάμπιτος αριθμός, και ο οποίος μπορεί να καταλάβετε ότι με 7 bit μπορούμε μέχρι 128 διαφορετικές διευθύνσεις να βγάλουμε. Άρα, το θεωρητικό μέγιστο των συσκευών που μπορεί να δει μια USB θύρα, τις οποίες μπορούμε μέσω hub να πολλαπλασιάσουμε, δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε στη σύνδεση μιας USB θύρας στον υπολογιστή μας ένα hub που μας δίνει άλλες 4 υποδοχές, άλλο hub, ώστε να δημιουργηθεί ένα δέντρο τελικά συσκευών, και αυτές όλες θα πρέπει βέβαια να πάρουν μια διαφορετική διεύθυνση για να μπορούν να επικοινωνούν με τον host controller. Αφού καταλάβαμε λοιπόν κάποια πράγματα καταρχάς για το τι σημαίνει USB host port και τι σημαίνει device port, και πριν ξεκινήσω να περιγράφω και αυτό το δέντρο, το οποίο ήδη σας είπα μερικά πράγματα στο πώς πολλαπλασιάζουμε τις συσκευές που μπορεί να δει μία υποδοχή χρησιμοποιώντας hubs, για παράδειγμα, καλό είναι να πούμε εισαγωγικά μερικά πράγματα για το πώς καταφέρνει τελικά το USB, που παρότι είναι μία σηριακή θύρα, μπορεί να επιτύχει πολύ μεγάλες ταχύτητες επικοινωνίας, πολύ μεγαλύτερες από αυτές που μπορούσαν να επιτύχουν οι παλιές παράλληλες θύρες, ας πούμε, που θεωρητικά θα έπρεπε να επιτυγχάνουν μεγαλύτερη ταχύτητα. Ας σκεφτούμε λοιπόν λίγο
τη διαφορά σηριακής θύρας με παράλληλη θύρα. Μία σηριακή θύρα, αν θυμάστε και από την περίπτωση του U-SART που είχαμε μελετήσει στον Tiny 2313 πριν από αρκετά μαθήματα, στην αρχή του εξαμήνου, αποτελείται στον πομπό από ένα σήμα που ονομάζεται Transmit Data, ας το ονομάσω έτσι, μπορεί να μην είναι ακριβώς το ίδιο σύμβολο με το πώς ονομαζόταν στον Tiny 2313, και στον δέκτη υπάρχει ένας ακροδέκτης που ονομάζεται Receive Data. Αυτοί οι ακροδέκτες πρέπει να συνδεθούν μεταξύ τους, ώστε από τον Transmit Data ο πομπός να στέλνει τα bits το ένα μετά το άλλο και να τα λαμβάνει ο δέκτης. Οι στάθμες του κάθε bit εδώ λογίζονταν σε σύγκριση με το κοινό ground, με την κοινή γείωση που έχουν τα δύο αυτά συστήματα, που πρέπει να συνδεθεί μεταξύ τους. Όταν δηλαδή ο transmit data, για παράδειγμα, θέλει να στείλει χαμηλότερη τάση, μάλιστα θυμηθείτε ότι στην U-SART, στο πρότυπο RS232, οι τάσεις είναι αρνητικές. Αυτό που βλέπετε ως χαμηλό εδώ είναι στην πραγματικότητα περίπου πλην 9 έως πλην 12 βολτ. Και το 0 είναι περίπου 0 βολτ. Εν πάση περιπτώσει όμως, όποιες και να ήταν οι στάθμες, θα υπολογίζονταν με βάση τα 0 βολτ που έχει κοινή γραμμή ground που συνδέει τις δύο αυτές συσκευές του πομπού και του δέκτη. Τέτοια σήματα, τα οποία η τιμή τους χαμηλό, υψηλό ή οτιδήποτε ορίζουμε αυτό, σε αντιστοιχεία με volt, ας πούμε για παράδειγμα, με τάση, γίνεται σε σύγκριση με ground. Οι γραμμές λοιπόν αυτές ονομάζονται single-ended γραμμές. Και είναι η ειδοποιώς διαφορά ανάμεσα στις παλιές σηριακές θύρες και τη USB θύρα, η οποία χρησιμοποιεί διαφορικά σήματα και όχι single-ended σήματα. Για να δούμε και τη μία παράλληλη θύρα, για παράδειγμα, στο πώς δούλευε η παλιά RS232 και η παλιά printer port, όπως τη λέγαμε συχνά, δηλαδή η θύρα στην οποία συνδέαμε τον εκτυπωτή στους παλιούς υπολογιστές, όπου είχαμε μία σειρά από παράλληλους ακροδέκτες που πήγαιναν από τον πομπό στον δέκτη. Η κατεύθυνση αυτών των ακροδεκτών θα μπορούσε να αλλάξει κάποια στιγμή αν ο δέκτης ήθελε να στείλει μια επιβεβαίωση, για παράδειγμα, πίσω. Αυτό όμως δεν μας απασχολεί τώρα. Ας σταθούμε λίγο στην ταχύτητα επικοινωνίας σε αυτά τα δύο συστήματα, στη σηριακή και στην παράλληλη θύρα. Ας υποθέσουμε ότι ο ρυθμός που θέλουμε να στείλουμε δεδομένα εδώ πάνω είναι ο ίδιος με το ρυθμό τόσα bit ανά δευτερόλεπτο που μπορούμε να στείλουμε σε κάθε μία από τις πολλές γραμμές της παράλληλης θύρας. Αυτό σημαίνει ότι αν ήθελα να στείλω 8 bit, για παράδειγμα, και κάθε bit μπορούσα να το στείλω είτε εδώ, στη μία μονάδα χρόνου, για να στείλω τα 8 bit από τη σηριακή θύρα θα χρειαζόμουν 8 μονάδες χρόνου. Για να στείλω τα 8 bit από μία 8 εξόδων παράλληλη θύρα, θα χρειαζόμουν μόνο μία μονάδα χρόνου, γιατί θα έβαζα το κάθε bit πάνω σε διαφορετική γραμμή και θα το έστελνα με ρυθμό 1 bit ανά μονάδα χρόνου. Άρα, θα ήταν αυτή η θύρα, αν αποτελούνταν, επαναλαμβάνω, από 8 γραμμές και ήταν ίδια η ταχύτητα, ο ρυθμός αποστολής του κάθε bit στην κάθε γραμμή, θα ήταν 8 φορές πιο γρήγορη από τη σηριακή θύρα. Δυστυχώς όμως στην πράξη αυτό που γίνεται είναι ότι η μέγιστη ταχύτητα που μπορούμε να βάλουμε σε μια παράλληλη θύρα, η οποία αποτελείται από single-ended σήματα, γιατί και αυτά single-ended θεωρούμε καταρχάς ότι είναι, δεν είναι μεγάλος. Υπάρχει όριο και μάλιστα όσο πιο πολλές γραμμές έχεις, τόσο μικρότερος είναι αυτός ο μέγιστος ρυθμός που μπορεί να στέλνεις δεδομένα πάνω από μια παράλληλη θύρα. Η αιτία είναι ο θόρυβος, παιδιά. Ο θόρυβος και οι παρεμβολές που κάνει ουσιαστικά η μία γραμμή στην άλλη δημιουργούν σφάλματα που είναι τόσο μεγαλύτερα όσο μεγαλύτερη είναι η συχνότητα στην οποία δουλεύουν αυτές οι θύρες. Κατά συνέπεια, ο περιοριστικός παράγοντας του πόσο γρήγορη μπορεί να είναι μία παράλληλη θύρα είναι
οι παρεμβολές και ο θόρυβος που δημιουργείται πάνω σε αυτήν, εάν αποτελείται από single-ended σήματα. Γιατί λοιπόν η καινούρια USB θύρα είναι πιο γρήγορη και από την παράλληλη και από την παλιά συριακή? Γιατί ουσιαστικά αποτελείται από διαφορικά σήματα. Συγκεκριμένα η ονοματολογία είναι data positive, data negative. Αν δείτε σε έναν κονέκτορα USB, θα δείτε ότι υπάρχουν 4 αγωγοί. Οι 2 είναι τροφοδοσία και γείωση. Και γι' αυτό εξάλλου από τη USB θύρα, όπως βλέπετε, μπορούμε να τροφοδοτήσουμε και κάποιες περιφερειακές συσκευές χωρίς να έχουμε ξεχωριστό τροφοδοτικό. Αντίθετα, οι άλλες 2 γραμμές είναι οι διαφορικές γραμμές πάνω στις οποίες στέλνονται τα δεδομένα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι αυτές οι 2 γραμμές συνδέονται από τον πομπό στον δέκτη, στον receiver. Τι σημαίνει διαφορικό σήμα? Διαφορικό σήμα σημαίνει ότι η τιμή που κυκλοφορεί εδώ είναι η κατοπτρική, να το πω απλά, με την τιμή που κυκλοφορεί εδώ. Για δείτε για παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα σήμα αυτής της μορφής εδώ. Το σήμα που κυκλοφορεί στο negative μοιάζει σαν να έχει 180 μοίρες διαφορά φάσης. Αυτό το σήμα. Δεν μας ενδιαφέρει το κάθε σήμα να μετρήσουμε την τάση του σε σχέση με τη γείωση ή με κάποιο άλλο κοινό σήμα. Μας ενδιαφέρει να πάρουμε τη διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα 2 σήματα. Αν πάρουμε τη διαφορά, αυτό που θα προκύψει είναι ένα σήμα αυτής της μορφής, αλλά διπλάσιου πλάτους καταρχάς. Διπλάσιου πλάτους. Αν εδώ το πλάτος είναι α, εδώ το πλάτος θα είναι 2α. Κυρίως όμως, αυτό που εξασφαλίζουμε είναι η ανέρεση του θορύβου. Για δείτε πώς προκαλείται θόρυβος στα single-ended σήματα και πώς στα διαφορικά σήματα, για να καταλάβετε γιατί με διαφορικά σήματα έχουμε συστήματα πιο αναίσθητα στο θόρυβο και κατά συνέπεια μπορούμε να τα λειτουργήσουμε σε πολύ μεγαλύτερο ρυθμό επικοινωνίας. Αυτή η γραμμή μπορεί να δεχτεί παρεμβολές από τον έξω κόσμο ή από διπλανά σήματα, τα οποία να δράσουν προς τα αφαιρετικά στο σήμα. Δηλαδή, εδώ μπορεί να υπάρξει μία αλλαγή του σήματος, που ενώ θα πρέπει να είναι συνέχεια 1, δημιουργεί ένα μηδενικό εδώ, ή μπορεί εκεί που υπήρχε μηδενικό να δημιουργηθεί ένα glitch, το οποίο να μεταφραστεί σαν ένας ανεπιθύμητος παλμός 1. Ας υποθέσουμε ότι οι ίδιες επιδράσεις, μία από τις 2 επιδράσεις, εμφανίζεται και σε ένα διαφορικό σήμα. Επειδή κανένα από τα 2 δεν είναι γείωση και επειδή τα σήματα αυτά είναι εντελώς γειτονικά, όσο επηρεάσει το ένα σήμα, ο θόρυβος θα επηρεάσει και το άλλο. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι εδώ δημιουργείται ένα glitch τέτοιας μορφής. Αυτή η μεταβολή θα δράσει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και στο κάτω σήμα. Είτε θα αφαιρεθεί και θα έχουμε προς τα κάτω, είτε θα προσθεθεί και θα έχουμε και στα 2 προς τα πάνω. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ο θόρυβος στο ένα να είναι συν και στο άλλο πλην. Όταν όμως στο δέκτη πάνε να αφαιρεθούν αυτά τα σήματα, αυτή εδώ η διαφορά θα αναιρεθεί λόγω της αφαίρεσης. Επομένως, δεν θα εμφανιστεί ο θόρυβος που έχουμε. Και άρα, με αυτόν τον τρόπο, έχουμε αναισθησία μεγαλύτερη, πολύ μεγαλύτερη στα διαφορικά σήματα από ότι στα single-ended. Μάλιστα, το ότι χρησιμοποιούμε διαφορικά σήματα δεν το συναντήσετε μόνο στην περίπτωση μιας USB θύρας. Εσωτερικά, στον υπολογιστή, στο motherboard, εκεί που χρειαζόμαστε πολύ μεγάλες ταχύτητες επικοινωνίας με τη μνήμη ή με το σκληρό δίσκο κλπ, οι διάβλοι υπαλλοί που αποτελούνταν από single-ended σήματα αντικαθίστανται πλέον με διάβλους με διαφορικά σήματα. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, για να έχουμε αναισθησία στο θόρυβο και πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα επικοινωνίας. Άρα λοιπόν, κατανοήσατε καταρχάς κάποια πράγματα θεωρητικά στο πώς μπορεί να επιτευχθεί μεγαλύτερη ταχύτητα επικοινωνίας με τη βοήθεια διαφορικών σημάτων που διαθέτει η USB θύρα.
Μπορούμε να προχωρήσουμε σε λεπτομέρειες τώρα που θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε πώς τη χειριζόμαστε με κώδικα, ποια είναι η αρχιτεκτονική της, οι περιορισμοί που έχουμε και όλα αυτά τα πράγματα. Στο USB host, λοιπόν, υπάρχει ένας αρχικός διανομέας. Ένα root hub, όπως λέγεται στα αγγλικά. Αρχικός διανομέας. Μπορεί, αν η συσκευή σας, αν μάλλον ο φορητός σας υπολογιστής έχει μόνο μία υποδοχή, να είναι αυτή ο ριζικός διανομέας. Σε αυτήν μπορούμε να συνδέσουμε είτε κατευθείαν συσκευές, για παράδειγμα κατευθείαν ένα φλασάκι στην είσοδο του υπολογιστή, ή αν θέλουμε παραπάνω συσκευές, μπορούμε να συνδέσουμε έναν διανομέα, ένα hub, και μέσω του hub να συνδέσουμε περισσότερες συσκευές. Όπως είχα πει και νωρίτερα, στο διανομέα μπορεί να συνδεθεί και δεύτερος διανομέας και να πολλαπλασιαστούν οι συσκευές που τελικά μπορούμε να ελέγξουμε. Το κάθε επίπεδο που σχηματίζεται στο δέντρο αυτό ονομάζεται tier. Βαθμίδα θα το αναφέρουμε στα ελληνικά, αν και δεν θα το χρησιμοποιήσουμε ιδιαίτερα παρακάτω. Κάθε μεταφορά στην USB θύρα ξεκινά πάντοτε με ευθύνη του υποδοχέα, του host. Με άλλα λόγια, δεν μπορεί να πάρει πρωτοβουλία το memory stick που έχετε βάλει και να αποφασίσει να πει στον υπολογιστή σας, ξέρεις κάτι, θέλω να σου στείλω δεδομένα. Δεν υπάρχει δυνατότητα να πάρει τέτοια πρωτοβουλία μία συσκευή USB. Πρέπει ο υπολογιστής σας που είναι το host port να πει device port, για παράδειγμα memory stick, φέρε μου αυτά τα δεδομένα από εκείνο το αρχείο και το USB stick να απαντήσει σε αυτή την αίτηση. Η κάθε μεταφορά αποτελείται από 3 το πολύ πακέτα και θα δούμε τους τύπους των πακέτων που χρησιμοποιούνται για να καταλάβουμε το πρωτόκολλο επικοινωνίας. Το πρώτο που στέλνει ο USB host controller, και είπαμε από αυτόν ξεκινάει πάντα μία μεταφορά, είτε ο host έχει σκοπό να στείλει κάτι στη συσκευή, είτε θέλει να ζητήσει κάτι ο host από τη συσκευή. Το πρώτο λοιπόν που στέλνει ο host controller, πακέτο, περιλαμβάνει τον τύπο της μεταφοράς, την κατεύθυνση της μεταφοράς, αν θα είναι από το host στο device ή αντίστροφα, τη διεύθυνση της συσκευής στην οποία απευθύνεται. Σας είπα ήδη νωρίτερα ότι χρησιμοποιούνται 7 bit για να ορίσουμε τη διεύθυνση μιας συσκευής, άρα μπορούμε να έχουμε γι' αυτό το λόγο μέχρι 2 στην 7η, δηλαδή 128 διαφορετικές συσκευές. Και επιπλέον τον αριθμό τερματικού σημείου το οποίο καθορίζει ένα κανάλι επικοινωνίας. Ως τερματικό σημείο μεταφράζω το endpoint, όπως ονομάζεται στην ορολογία του USB. Και το κανάλι επικοινωνίας είναι το pipe, όπως ονομάζεται στην ορολογία του υπολογιστή. Δείτε για παράδειγμα έναν πομπό και έναν δέκτη, για παράδειγμα. USB host και USB device. Μεταξύ τους υπάρχει μία σύνδεση. Το USB device έχει ένα address, αλλά μπορεί ταυτόχρονα να έχεις παραπάνω από ένα, ενώ η φυσική σύνδεση είναι μία και καθορίζεται από τη διεύθυνση του device, λογικές συνδέσεις όμως μπορεί να έχεις παραπάνω από μία. Δηλαδή, μπορεί μέσα από αυτό το κανάλι να υπάρχουν πολλές λογικές συνδέσεις. Στην πραγματικότητα νομίζω μέχρι 8 ή 16, δεν θυμάμαι, θα το δούμε παρακάτω. Η κάθε λογική σύνδεση πώς ορίζεται? Ορίζεται από το σημείο τερματισμού εδώ και εδώ. Για παράδειγμα, το endpoint 0 εδώ μιλάει με το endpoint 0 στο device. Το endpoint 4 εδώ μιλάει με το endpoint 4 εδώ. Μπορεί, για παράδειγμα, να φτιάξεις ένα κανάλι το οποίο να αφορά την μαζική μεταφορά δεδομένων από αρχεία, όταν θες να διαβάσεις αρχεία. Ένα άλλο κανάλι μπορεί να το χρησιμοποιήσεις, που ένα τέτοιο είναι πάντα το νούμερο 0, όπως θα δούμε παρακάτω, ως κανάλι ελέγχου. Οπωσδήποτε χρειαζόμαστε ένα κανάλι για να δημιουργήσουμε τα άλλα κανάλια
και για να τα διαμορφώσουμε, να αποφασίσουμε τι τύπος θα είναι το κάθε κανάλι κλπ. Και να στέλνουμε βέβαια κάποιους χαρακτήρες που αποτελούν την control πληροφορία, την πληροφορία ελέγχου, για να ρυθμιστούν όλες οι υπόλοιποι παράμετροι σε μία USB θύρα. Άρα λοιπόν, φυσική σύνδεση μεταξύ host και device είναι μία και καθορίζεται από το address του device. Μέσα από αυτή όμως τη σύνδεση μπορούμε να έχουμε παραπάνω από μία λογικές συνδέσεις που ονομάζονται κανάλια. Το πρώτο πακέτο που αποστέλλεται όταν ξεκινάει μια επικοινωνία ονομάζεται token. Token. Η συσκευή που είναι ο αποστολέας και δεν είναι απαραίτητα αυτός που ζητά τη μεταφορά, δηλαδή είπαμε ότι αυτός που ζητά τη μεταφορά είναι πάντα ο υποδοχέας. Αλλά ο υποδοχέας μπορεί να πει «στείλε μου εσύ device κάποια δεδομένα». Άρα ο αποστολέας θα είναι το device τότε. Στέλνει λοιπόν τα δεδομένα ο αποστολέας ή απαντάει στην αίτηση αυτού που ζητάει τη μεταφορά ότι δεν έχω να σου στείλω κάτι. Στο τέλος ο παραλήπτης των δεδομένων επιστρέφει ένα πακέτο επιβεβαίωσης, ένα acknowledgement packet μάλλον, για να δηλώσει ότι έλαβε σωστά τα δεδομένα. Φυσικά, αν δεν είναι σε θέση να επιστρέψει σωστά δεδομένα, μπορεί να απαντήσει με ένα not acknowledgement, ένα NAC πακέτο, όπως θα το λέμε συντομογραφικά. Τα κανάλια τώρα που ορίσαμε νωρίτερα μέσω των endpoints μπορεί να είναι δύο βασικών τύπων. Stream pipes και message pipes, δηλαδή κανάλια ροής και κανάλια μηνυμάτων. Αυτά που θα εξετάσουμε κυρίως είναι τα κανάλια μηνυμάτων. Γιατί σε αυτά τα κανάλια η πληροφορία μεταφέρεται δομημένη σε πακέτα που έχουν δομή, πεδία και τα οποία πρέπει να μελετήσουμε. Μέσω αυτών όμως των καναλιών, των message pipes, μπορούν να οριστούν άλλα κανάλια στα οποία να λέμε ότι στέλνονται raw data, δηλαδή χύμα δεδομένα για να το πούμε απλά, δεδομένα που δεν έχουν δομή πακέτου. Και ο δέκτης, εφόσον υπάρχει συνεννόηση με τον πομπό, ξέρει πώς να τα διαχειριστεί αυτά τα raw data. Τα κανάλια μηνυμάτων λοιπόν έχουν προκαθορισμένη δομή πακέτων, με βάση τα οποία καθορίζεται η κατεύθυνση, για παράδειγμα, ο αριθμός τερματικού σημείου, τα χαρακτηριστικά τερματικού σημείου και διάφορες άλλες παράμετροι που θα μελετήσουμε στη συνέχεια. Με τη σύνδεση ενός τερματικού στον αρχικό υποδοχέα, όπως σας είπα και πριν, απαραίτητα πρέπει να δημιουργηθεί ένα τουλάχιστον κανάλι ελέγχου. Και αυτό δημιουργείται στο νούμερο 0 endpoint. Είναι το control pipe. Μέσω αυτού θα ανταλλαγεί η αρχική πληροφορία και θα δημιουργηθούν όσα άλλα κανάλια χρειάζεται το σύστημα. Υπάρχουν διάφορα χαρακτηριστικά που προσδίδουν αξιοπιστία στη μετάδοση μέσω USB διάβλου και αυτά είναι ότι κάθε πακέτο συνοδεύεται από άθροισμα ελέγχου. Το άθροισμα ελέγχου είναι μία τιμή που προστίθεται στο τέλος του πακέτου και αυτή η τιμή ξαναυπολογίζεται όταν φτάσει το πακέτο στο δέκτη και αυτό που θα υπολογίσει ο δέκτης πρέπει να συμφωνεί με αυτό που έχει αποσταλεί από τον πομπό. Αν δεν συμφωνεί, τότε σημαίνει ότι υπήρξε λάθος στην μετάδοση και άρα πρέπει να επαναληφθεί, για παράδειγμα, η μετάδοση του πακέτου στο οποίο βρέθηκε λάθος. Επίσης, το σύστημα είναι ικανό εν λειτουργία να ανιχνεύσει την σύνδεση και την αποσύνδεση συσκευής. Αυτό ονομάζεται hot plug ή unplug. Το ξέρετε ότι για να συνδέσουμε κάτι στη USB θύρα δεν χρειάζεται να τερματίσουμε τον υπολογιστή, να κάνουμε τη σύνδεση και μετά να τον ξανανοίξουμε. Εν λειτουργία μπορούμε να συνδέσουμε και το σύστημα θα ανιχνεύσει, θα βρει τη συσκευή, θα της αποδώσει διεύθυνση, θα φτιαχτούν τα κανάλια ελέγχου ή ό,τι άλλο χρειάζεται και θα μπορέσει να γίνει η επικοινωνία χωρίς να χρειαστεί να τερματίσουμε ή να διακόψουμε τη λειτουργία του υπολογιστή μας. Ο έλεγχος ροής και αυτός προσδίδει αξιοπιστία. Γιατί φροντίζει για την ισόχρονη μετάδοση πληροφορίας. Η ισόχρονη μεταφορά, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι ένας τύπος message pipe, στον οποίο
εγγυάται το σύστημα ότι ένα μέρος του throughput, του ρυθμού επικοινωνίας, θα μπορεί να είναι εγγυημένα σε αυτό που κάνει η ισόχρονη μετάδοση. Συνήθως δεν θέλουμε όλο το διαθέσιμο throughput, ένα μικρό μέρος του, αλλά όμως αυτό το μικρό μέρος του το θέλουμε να είναι συνεχόμενα διαθέσιμο. Για παράδειγμα, μπορεί το κανάλι να έχει μία ικανότητα μετάδοσης, λέω ένα νούμερο τώρα, 100 Mbps, μπορεί να εγγυηθεί 1 Mbps ισόχρονη μεταφορά, ώστε για παράδειγμα να μεταδίδεται φωνή χωρίς να έχουμε διακοπή. Η φωνή δεν χρειάζεται μεγάλο ρυθμό μετάδοσης, μπορεί να συμπιεστεί και ούτως ή άλλως είναι μικρός σαν όγκος δεδομένων στη μονάδα του χρόνου που πρέπει να μεταφερθεί. Όμως δεν θέλουμε το σύστημα όποτε αποφασίζει εκείνο να μας δίνει όλο το bandwidth, όποτε δεν μπορεί να μας το δώσει να μας αποκλείει και έτσι να έχουμε διακοπές στη μετάδοση της φωνής. Θέλουμε να μας εγγυάται ότι κατ' ελάχιστον θα έχουμε έναν κανονικό ρυθμό ώστε να μην εμφανίζονται διακοπές στο δέκτη. Bus enumeration είναι αυτό που είπα πριν ως δυναμική απόδοση διευθύνσεων στις συσκευές. Υποθέστε για παράδειγμα ότι συνδέουμε σε μία USB θύρα ένα flash stick και είναι η πρώτη συσκευή στην οποία συνδέουμε πάνω. Προφανώς, το σύστημα εφόσον δεν έχει άλλες συνδεδεμένες συσκευές, μπορεί να τις αποδώσει διεύθυνση 0 για παράδειγμα. Στη συνέχεια, διασυνδέουμε ένα νεκτυπωτή. Μπορεί να του δώσει διεύθυνση 1 το σύστημα. Bus enumeration, είναι μέρος του bus enumeration αυτή η διαδικασία. Αποσυνδέω το flash memory stick και συνδέω ένα σαρωτή. Η διεύθυνση 0, αφού είναι διαθέσιμη πάλι, μπορεί να την αποδώσει αυτή τη φορά στο σαρωτή. Αποσυνδέω τον εκτυπωτή και συνδέω στη θέση του το USB flash memory stick. Τώρα το σύστημα μπορεί να του αποδώσει διεύθυνση 2. Δεν σημαίνει ότι επειδή του είχε αποδώσει διεύθυνση 1 αρχικά, αυτήν θα κρατήσει κάθε φορά στην οποία θα συνδέουμε το σύστημά μας. Η δυναμική απόδοση διεύθυνσης είναι ουσιαστικά αυτό που λέγεται απαρίθμηση συσκευών διάβλου. Δηλαδή να τους δίνεις έναν αύξον αριθμό, μια αύξουσα διεύθυνση και να καλύπτεις τα κενά ίσως ανάλογα με το ποιες διευθύνσεις δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ακόμα. Φυσικά, εφόσον καταλαβαίνετε ότι έχουμε 128 διευθύνσεις, δεν θα υπήρχε και κανένας περιορισμός να δίνουμε συνεχώς αύξουσες διευθύνσεις και να ξαναγυρίσουμε από το 0 όταν τις εξαντλήσουμε όλες και να βρίσκουμε μετά ποιες δεν έχουμε χρησιμοποιήσει. Εξαρτάται πώς υλοποιείται εσωτερικά. Αυτό δεν υπάρχει κάποιος εξωτερικός περιορισμός. Οι μεταφορές λοιπόν μέσω του διάβλου USB. 4 τύπους. Τον ένα ήδη σας τον είπα. Είναι η ισόχρονη μεταφορά και σας εξήγησα για ποιες περιπτώσεις είναι κατάλληλη η ισόχρονη μεταφορά. Όταν θες, για παράδειγμα, να μεταδώσεις φωνή. Δεν απαιτείται μεγάλος όγκος πληροφορίας να ανταλλαγεί. Εν τούτης, πρέπει ο ρυθμός αυτός επικοινωνίας να είναι σταθερά εγγυημένος και να μην τον δίνει ή τον παίρνει πίσω όποτε θέλει το σύστημα. Ποιους άλλους τύπους επικοινωνίας έχουμε? Ελέγχου, control transfers. Ένας τέτοιος είναι οπωσδήποτε το κανάλι 0 που σας είπα πριν, το οποίο θα ανταλλάξει πληροφορία ελέγχου για να δημιουργήσει τα υπόλοιπα κανάλια, για παράδειγμα. Οι μαζικές μεταφορές μπορείτε να τις συνδυάσετε, bulk transfers, μπορείτε να τις συνδυάσετε με το πώς διαβάζουμε ένα αρχείο, για παράδειγμα, από ένα flash memory stick. Ένα αρχείο δεν μας νοιάζει αν θα μεταφερθεί με εγγυημένο χρόνο μεταφοράς. Μπορεί, αν είναι ελεύθερο το κανάλι, να μας δοθεί όλο το bandwidth για να το μεταφέρουμε γρήγορα. Αν όμως υπάρχουν άλλες πιο επίγουσες δουλειές, μπορεί να του αποδοθεί ένα μικρότερο ποσοστό του bandwidth, του εύρους μετάδοσης δηλαδή, ώστε να αξιοποιηθεί για τη μεταφορά του αρχείου. Μπορεί να το λογίσετε έτσι, να το θεωρήσετε τη μαζική μεταφορά, ότι μοιάζει λίγο με το available bit rate, για παράδειγμα, των δικτύων, που μπορεί να έχετε ακούσει τον όρο αυτό, ή το variable bit rate, όπου το δίκτυο δίνει σε μία συσκευή ανάλογα με το τι του περισσεύει κάθε φορά.
ως bandwidth. Στο quality of service των δικτύων, για παράδειγμα, μπορεί να βρείτε τέτοιου τύπου ρυθμίσεις. Τέλος, έχουμε interrupt data transfers, δηλαδή μεταφορές δεδομένων διακοπών, που εγγυώνται πολύ γρήγορη απόκριση του συστήματος, αλλά δεν είναι για μεταφορά μεγάλου όγκου δεδομένων. Είναι κάποιοι διάσπαρτοι control χαρακτήρες, που όμως ξέρουμε ότι το σύστημα, ο δέκτης που θα τους λάβει, θα τους πάρει σε εγγυημένο χρόνο για να μπορέσει να ανταποκριθεί άμεσα στην αίτηση που κάνουμε μέσω ενός τέτοιου interrupt data transfer. Έχει ενδιαφέρον, για να καταλάβουμε λίγο την εγγύηση του χρόνου που δίνει το USB, όπως θα δούμε σε παρακάτω, στις παρακάτω διαφάνειες, με ποια λογική μοιράζονται time slots, ώστε να υπάρξει αυτή η εγγυημένη μεταφορά στα interrupt data transfers. Θα το δούμε αναλυτικότερα παρακάτω. Τα πακέτα όπως το token που αναφέρομαι έχουν τα εξής πεδία. Το πρώτο πεδίο είναι πάντα ένα packet identity. Θα ήθελα να δω παρακάτω αν... Ναι, μπορείτε να το δείτε από εδώ πέρα, μια και υπάρχει έτοιμο σε διαφάνεια. Στους τρεις τύπους πακέτων, λοιπόν, βλέπετε ότι πάντα το πρώτο πεδίο είναι το packet identity, ταυτότητα πακέτου. Πόσα bit είναι? 8 bit. Τι μπορεί να περιλαμβάνει? Είναι πληροφορία που καθορίζει έναν από τους παρακάτω τύπους πακέτο. Δηλαδή, τι είναι το υπόλοιπο πακέτο που ακολουθεί μετά το πεδίο PID. Πρώτον, λοιπόν, μπορεί να οριστεί ότι το πακέτο είναι token in, token out, start of frame ή setup. Είναι διαφορετικοί τύποι πακέτων που χρειάζονται για την προετοιμασία της μεταφοράς δεδομένων, όχι για την ίδια τη μεταφορά δεδομένων. Η μεταφορά δεδομένων γίνεται με τα πακέτα δεδομένων, που μπορεί εκτός από τη λέξη πακέτο δεδομένων να βάλουμε έναν επιπλέον χαρακτηρισμό, το αν είναι άρτιας σειράς ή περιττής σειράς. Θα δείτε παρακάτω ότι για λόγους αύξησης της ταχύτητας μετάδοσης, η προσωρινή μνήμη που χρησιμοποιεί το USB χωρίζεται σε δύο banks, σε δύο ομάδες διευθυνσιών. Η μία bank λέγεται data 0, η άλλη λέγεται data 1. Η data 0 λέμε ότι περιέχει τα δεδομένα άρτιας σειράς. Η data 1 λέμε ότι περιέχει τα δεδομένα περιττής σειράς. Γιατί υπάρχουν αυτές οι δύο? Γιατί όπως θα δούμε, μπορεί το USB, όταν πάμε να χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο μετάδοσης ping-pong όπως ονομάζεται, ενώ διαβάζει το hardware του USB δεδομένα που είναι ήδη αποθηκευμένα από το ένα bank, ο επεξεργαστής από την άλλη να προετοιμάζει τα δεδομένα που θα αποσταλούν, γράφοντάς τα στο δεύτερο bank. Τέλειωσε η μεταφορά των δεδομένων από το bank 0. Το hardware του USB αλλάζει ping-pong στο δεύτερο bank, από που διαβάζει τα δεδομένα που έχει προετοιμάσει ο επεξεργαστής, αφήνοντας τώρα το πρώτο bank στη διάθεση του επεξεργαστή να προετοιμάσει τα αμέσως επόμενα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο, ταυτόχρονα, το hardware του USB διαβάζει δεδομένα έτοιμα, ενώ ο επεξεργαστής του υπολογιστή μας γράφει τα αμέσως επόμενα δεδομένα στην bank που δεν χρησιμοποιείται. Και έτσι έχουμε μία επικάλυψη των λειτουργιών. Ένα πακέτο μπορεί να είναι απλά μια συνδιαλλαγή επιβεβαίωσης, αν μπορούμε έτσι να μεταφράσουμε τα πακέτα acknowledgement ή not acknowledgement. Αυτά τα πακέτα ονομάζονται handshake πακέτα και αυτό είναι που μεταφράζουμε ως συνδιαλλαγή. Επίσης, ένα πακέτο μπορεί να περιλαμβάνει ένα preamble, ένα πρόθεμα ή προήμιο, αν θέλετε, μπορούμε να το ονομάσουμε. Σας θυμίζω από τα δίκτυα ότι το preamble είναι συχνά μία εναλλαγή μηδενικών και άσων που απλά δίνει στο δέκτη και συγκεκριμένα στο phase locked loop του δέκτη τον ταχύτερο δυνατό ρυθμό που θα αλλάξουν τα υπόλοιπα δεδομένα, ώστε το PLL αυτό, το phase locked loop, να συντονιστεί και να παράξει το κατάλληλο ρολόι για να δειγματοληπτηθούν τα δεδομένα. Θυμηθείτε, αυτά τα έχουμε κάνει στο εργαστήριο όταν μιλήσαμε για το Kinetis K70 και συγκεκριμένα για το Multipurpose Clock Generator, το MCG,
όπου είχαμε δει τις καταστάσεις με FLL και PLL, που είτε το χρησιμοποιούμε είτε το κάνουμε bypass, ανάλογα με το αν θέλουμε να πολλαπλασιάσουμε τη συχνότητα του ρολογιού κλπ. Για μια τέτοια χρήση είναι τα preamble τμήματα. Τέλος, μπορεί να είναι, όχι τέλος, υπάρχουν και άλλοι τύποι, αυτοί εδώ απλώς που περιέγραψα είναι οι σημαντικότεροι. Μπορεί να είναι μια ένδειξη λοιπόν σφάλματος. Τα πεδία ενός πακέτου token. Το πρώτο είπαμε είναι το PID, που ορίζει ένα από τα παραπάνω που σας απαρίθμησα. Ένα άλλο πεδίο μπορεί να είναι το πεδίο της διεύθυνσης. Εάν ο host έχει στις υποδοχές του 2, 3, 5 USB συσκευές, προφανώς όταν στέλνει κάτι μέσα από μία έξοδο, αυτή η έξοδος, αν έχει μετά ένα διανομέα, πρέπει να έχει μία ένδειξη της διεύθυνσης συγκεκριμένα, το σε ποιο από τις συσκευές που είναι συνδεδεμένες στο διανομέα απευθύνεται το πακέτο που στέλνει, ώστε να μπορεί και ο ίδιος ο διανομέας να δώσει στην κατάλληλη συσκευή αυτά τα δεδομένα. Ουσιαστικά δεν είναι ο διανομέας που κάνει τη δουλειά. Ο διανομέας είναι μια πολύ απλή συσκευή. Ουσιαστικά τα πακέτα τα ακούν όλες οι συσκευές, κάτι όπως γίνεται στο Ethernet περίπου, και απλώς απαντάει και χρησιμοποιεί τα δεδομένα η συσκευή στην οποία απευθύνεται. Το πεδίο διευθύνσης λοιπόν αποτελείται από 6 bits, στην πραγματικότητα είναι 7 για να μπορέσουμε μέχρι 128 συσκευές, απλώς στο συγκεκριμένη υλοποίηση είναι μόνο 6 bit, άρα στη συγκεκριμένη υλοποίηση δεν μπορούμε να έχουμε 128 συσκευές που είναι το maximum, έχουμε μέχρι 64 με 6 bit. Η διεύθυνση του endpoint 4 bit, άρα μέχρι 16 endpoints έχουμε, ασχέτως αν εδώ δεν υποστηρίζονται και τα 16, αν θυμάμαι καλά είναι 8 τα endpoints που υποστηρίζονται, άρα τα 3 από τα 4 bits μόνο μπορούμε, τα 3 λιγότερο σημαντικά να χρησιμοποιήσουμε. Πεδίο δεδομένων, που είναι εκεί που ουσιαστικά στέλνονται τα δεδομένα, και το πεδίο αθροίσματος ελέγχου. Και αυτά, αν τα δούμε σχηματικά, έχουμε αυτές εδώ τις δομές που μόλις τώρα εξηγήσαμε τα πεδία τους. Έχουμε το PID και στους 3 τύπους πακέτων. Εάν πρόκειται για token, έχουμε τη διεύθυνση του παραλήπτη, 7 bit, εδώ φαίνεται η σωστή διεύθυνση, ασχέτως αν είπαμε υποστηρίζονται 6 bit στη συγκεκριμένη υλοποίηση. Το endpoint πακέτο, που είναι 4 bits, στη συγκεκριμένη υλοποίηση χρησιμοποιούνται τα 3 λιγότερο σημαντικά. Και ακόμα και γι' αυτό εδώ το πακέτο υπάρχει άθροισμα ελέγχου, που είναι όμως μικρό, γι' αυτό βλέπετε να ονομάζεται CRC5. Είναι των 5 bit μόνο αυτό το πακέτο. Γιατί δεν έχουμε πολλά πράγματα από τα οποία πρέπει να εξάγουμε CRC. Είναι λίγα. Είναι μικρός ο αριθμός των τιμών. Εδώ που είναι μεγαλύτερος ο αριθμός των τιμών, επειδή πρόκειται για πακέτο δεδομένων, και βλέπετε ότι τα δεδομένα που μπορούμε να στείλουμε σε ένα πακέτο είναι μέχρι 8 kilobit περίπου. Εδώ λοιπόν χρειαζόμαστε ένα μεγαλύτερο CRC, τον 16 bit, για να μπορέσουμε να ανιχνεύσουμε πιθανά σφάλματα κατά τη μετάδοση αυτού εδώ του πακέτου. Ο τρίτος τύπος πακέτου είναι απλά ένας τύπος PID που μπορεί να είναι για παράδειγμα acknowledgement ή not acknowledgement ή error. Μια ένδειξη error, κάτι διαφορετικό. Στο συγκεκριμένο μικροελεγκτή, τον οποίο έχουμε πάρει ως πρότυπο για να μελετήσουμε μία πραγματική εμπορική USB θύρα, έχει μία υποδοχή USB device και 2 υποδοχές USB host. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο ίδιος ο μικροελεγκτής μπορεί να παίξει το ρόλο της συσκευής και να συνδεθεί, για παράδειγμα, σε έναν άλλο υπολογιστή, στην host controller port του, αλλά μπορεί να παίξει και το ρόλο του ενδιάμεσου και να δεχτεί στις δικές του host ports, 2 διαθέτει τέτοιες, άλλα devices, άλλες συσκευές. Για παράδειγμα, καταλαβαίνετε ότι θα μπορούσα να βάλω το μικροελεγκτή AT91 RM9200 σε ένα USB hub και να φτιάξω ένα USB hub, για που θα πολλαπλασιάζει τις θύρες αυτού του υπολογιστή, εδώ.
Βέβαια, δεν είναι αυτός ο σκοπός για τον οποίο φτιάχτηκαν αυτές οι δύο θύρες. Αυτό είναι ένας γενικής χρήσης μικροελεγκτής που μπορεί να δουλέψει σε άλλες περιπτώσεις ως host controller, σε άλλες περιπτώσεις ως device, ανάλογα με την τελική εφαρμογή την οποία θέλουμε να φτιάξουμε. Νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα στο σημείο αυτό και θα συνεχίσουμε στη συνέχεια με την USB device port.